Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε μια άλλη συναρπαστική βραδιά με το αγαπημένο σας παιχνίδι. Το αναγραμμάτισέ το. Όπου τα γράμματα μπλέκονται, οι λέξεις κολλάνε και εσείς ξεκολλάτε με δώρα τεραστίων διαστάσεων όπως η απόψινή μας ντουλάπα. Σειρώμενη, με φρένα, ψηλή και πολύ βαθιά. Τόση που μπορεί να φιλοξενήσει ακόμα και την πεθερά σου. Πάμε λοιπόν. Η σημερινή λέξη είναι η λέξη δακούρα. Επαναλαμβάνω, δακούρα. Τι λέξη βγαίνει αν την μπερδέψετε? Είναι κάτι τριχωτό και γλυκούλι. Α, πολύ ωραία, έχουμε την πρώτη μας γραμμή. Καλησπέρα σας. Με ποιο μιλάμε? Καλησπέρα, με λένε Κώστα, από Σκίδρα είμαι. Καλησπέρα Κώστα από Σκίδρα. Είσαι έτοιμος να κερδίσεις μια ντουλάπα που κάνει το IKEA να ζηλεύει? Ναι, βασικά νομίζω την έχω, αλλά δεν είμαι σίγουρος αν μπορώ να την πω έτσι στον αέρα. Μα γιατί να μην μπορείς? Είναι κάτι γλυκούλι και τριχωτό, το οποίο το βλέπουμε και στα παιδικά. Εντάξει, εγώ πάντως όταν έβαλα τα γράμματα κάτω μου βγήκε κάτι άλλο. Κάτι που συμβαίνει όταν πας τουαλέτα. Όχι για το ψηλό, για το άλλο, ξέρετε. Δηλαδή για το μεγάλο? Ναι, αυτό. Το κάθομαι λίγο παραπάνω από το κανονικό στην τουαλέτα. Κωστή μου, μάλλον κάπου το έχασε στη διαδρομή. Δεν ψάχνουμε κάτι υγειονομικού χαρακτήρα. Ψάχνουμε κάτι πιο κουχουλιάρικο, που τρυπώνει σε φωλίτσες, τρώει μέλι. Οκ, δεν πειράζει. Το έχω καταλάβει λάθος μάλλον. Δεν πειράζει Κώστα μου, εσύ να είσαι καλά. Ήσουν πολύ κοντά και λίγο μακριά, ανάλογα πώς το βλέπει ο καθένας. Η σωστή απάντηση, φίλοι και φίλες μου, ήταν φυσικά όχι αυτό που νόμιζε ο Κώστας. Ήταν κάτι γλυκούλι, τριχωτούλι, που ζει στο δάσος. Οπότε η ντουλάπα είναι ακόμα εδώ και περιμένει. Μην καθόσαστε, πάρτε τώρα τηλέφωνο και βρείτε τη λέξη και κάντε την δική σας πριν το κάνει άλλος.